δικά σου και στα δικά μου βάσανα. Και τώρα αυτό το πρόσταγμα. Τι είναι πάλι που λέει πως έβγαλε πριν από λίγο σε όλη την πολιτεία ο στρατηγός. Ξέρεις, άκουσες τίποτα? Ή δεν έχεις μάθει ότι κακό σταλμένο από τους εχθρούς χτυπάει τους ανθρώπους που αγαπάμε? Όχι, Αντιγόνη, δεν έφτασε σε μένα καμιά είδηση. Ούτε χαρμός, ούτε παιχνίδια τους αγαπημένους μας ανθρώπους. Αφού τον δυο τους αδελφούς μας χάσαμε σε μια μέρα μέσα. Τα δυο τους χέρια σήκωσαν και αλληλοσκοτωθήκανε. Και από την ώρα που σκόρπισε ο στρατός τη νύχτα απόψε, τίποτα περισσότερο δεν ξέρω. Κι αν είμαι πιο ευτυχισμένη, πιο βαθιά στη συμφορά, καλά το σκέφτηκα. Γι' αυτό σε φώναξα εδώ, έξω από τις φύλλες της αυλής για να μ' ακούσεις μόνη. Τι είναι? Μαύρο μήνυμα σπιτάει μες στην ψυχή σου. Μα δεν το ξέρεις πως ο Κρέοντας μόνο τον έναν από τους δυο αδερφούς μας τιμάει με ταφή, ενώ τον άλλον τον ατιμάζει, δεν τον θάβει. Τον Ετεοκλή τον έβαλε στο χώμα να βρίσκεται τιμημένους μαζί με τους νεκρούς κάτω εκεί. Είπαν πως σε αυτόν που βγήκε δίκαια, όπως αρμόζει ο νόμος και το δίκαιο. Πήρε το λείψανο του Πολυνίκη. Είπαν πως βγήκε πρόσταγμα σε όλο το λαό, μνήμα να μην το σκεπάσει, ούτε κανείς πάνω του να θυμίσει. Άκλαυτο θα απομείνει κι άφθαρτο. Ένα γλυκό στη σταυρός για τα πουλιά που τον καλοκοιτάζουν για να φάνε. Αυτά λένε πως ο Κρέοντας ο καλός έχει κηρύξει για σένα και για μένα. Ναι, είπα και για μένα. Και καταφάνει τώρα η ώρα να τα υποστηρίξει και δημόσια, για να γίνουν γνωστά σε όσους δεν τα ξέρουν. Και το πράγμα δεν θα το λογαριάσει για ένα τίποτα. Μα όποιον τολμήσει κάτι, το περιμένει θάνατος με λιθοβολισμό από το λαό μέσα στην πόλη. Έτσι έχουν τα πράγματα για σένα. Και τώρα θα δείξεις αν κυλέμισα στις φλέβες σου ένα ευγενικό. Ή αν είσαι μια κατώτερη που τη γεννήσανε σπουδαίοι. Αν είναι όπως θα λες, καημένη μου, εγώ τι παραπάνω θα προσθέσω για να κατευτώ ή το όχι. Σκέψου μου παρασταθείς και με συντρέξεις. Σε ποιον κίνδυνο? Τι έχεις βάλει με το νου σου? Θα σηκώσεις μαζί με τούτο εδώ το χέρι το νεκρό. Θέλεις να πεις πως θα τον θάψεις και ας έχει απαγορευτεί στην πολιτεία? Και βέβαια, τον δικό μου και τον δικό σου αδελφό, και εσύ να μη θελείς θα τον θάψω. Δεν θα πιαστώ εγώ να τον προδίνω. Τρελή, θα πας εσύ ενάντια στον Κρέοντα. Δεν είναι στο χέρι του να με χωρίσει από τους δικούς μου. Αλίμον, αδελφοί μου, συλλογή σου. Όσο μισημένος και άδοξος χάθηκε ο πατέρας, μια αμαρτία κυνήγησε και βρήκε πως η αμαρτία ήταν ο ίδιος. Και αυτός ο ίδιος τα δυο του μάτια έβγαλε με το δικό του χέρι. Ύστερα η μάνα και η γυναίκα του, διπλό το όνομα, φτιάχνει φιλιά και παίρνει τη ζωή της. Τρίτο, δυο αδελφοί αλληλοσφάζονται οι έρημοι σε μια μέρα μέσα. Τα δυο τους χέρια σήκωσαν και αλληλοσκοτωθήκανε. Μοιράστηκαν το θάνατο. Τώρα πάλι σκέφτηκα ότι το τέλος θα έχουμε εμείς οι δυο που μείναμε ολομόναχες, άμα πατήσουμε τον νόμο και παρακούσουμε στη γνώμη και στη δύναμη του βασιλιά. Χρειάζεται όμως να το νιώσεις. Γυναίκες γεννηθήκαμε και δεν μπορούμε να πολεμήσουμε τους άντρες και ύστερα μας κυβερνάνε οι δυνατοί και εμείς τα σκύβουμε. Λοιπόν, εγώ θα ακούσω αυτούς που κυβερνάνε. Είμαι αναγκασμένη να ακούσω. Ζητώ από αυτούς που βρίσκονται κάτω εκεί στο χώμα να μου δώσουν συγχώρεση. Δεν έχει νόημα να σηκώνεσαι πάνω από τις δυνάμεις σου. Κανένα! Δεν θα σε παρακαλέσω! Τώρα και να θέλεις, δεν θα με ευχαριστούσε πια να συμμαχίσουμε. Κάτα τη γνώμη σου. Εγώ εκείνο θα τον θάψω. Θα είναι ωραίο για μένα να έχω πεθάνει κάνοντας αυτό. Αγαπημένη θα πλαγιάζω παντοτινά δίπλα σε αγαπημένο ανθρώπου πλάι, έχοντας κάνει παρανομία θεάριστη. Γιατί να ξέρεις, πιο πολύ ο χρόνος που πρέπει να αρέσει σε όσους βρίσκονται κάτω εκεί, παρά σε όσους βρίσκονται εδώ πάνω. Γιατί εκεί κάτω θα βρίσκομαι παντοτινά. Εσύ όμως νομίζεις, τα τίμια των θεών μη τα τιμάς. Δεν ατιμάζω τίποτα εγώ. Μόνο δεν έχω τον τρόπο να προφασίσω τι θέλεις. Μόνο κι εγώ τώρα έχω να φτιάξω τάφο για το λατρευτό αδερφό μας και πηγαίνω. Αλίμονο, πόσο τρέμω για σένα δύστιχη. Αγωνία για μένα μην έχεις. Στήριξε τη δική σου μοίρα. Τουλάχιστον μην κάνεις λόγο από τα πριν πουθενά για το σχέδιό σου. Κράτα το κρυφό κι εγώ το ίδιο. Αλίμονο, φώναξέ του. Πολύ πιο μισήτη θα μου σε να σωπαίνεις παρά να το διαλαλήσεις όλους. Έχεις καρδιά ζεστή για όσα μαγώνουν τις καρδιές. Ναι, αλλά ξέρω να αρέσω σε αυτούς που κυρίως χρειάζεται να δίνει ευχαρίστηση. Αν το μπορείς, ναι.
όμως ποθείς στα δύνατα. Θα σταματήσω όταν δεν θα έχω το κουράγιο. Όμως υπάρχει ένας κανόνας. Μην κυνηγάς τα δύνατα. Αν συνεχίσεις να μιλάς έτσι, θα έχεις το μίσος μου. Και δίκαια θα σε μισήσει ο νεκρός αν ανταμώσετε. Άσε με! Εμένα και την ανοησία μου να πάθουμε εκείνο το κακό. Τίποτα τόσο τρομερό και δεν θα πάθω, που να μην είναι ωραίος ο θάνατός μου. Έτσι που τα βλέπεις, πήγαινε. Αλλά να ξέρεις, ασυλλόγιστη βαδίζεις. Για τους ανθρώπους όμως που αγαπάς, είσαι στα αλήθεια ο άνθρωπός τους.